Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην έδρα της Κυβερνητικής Επιτροπής του ΚΚΕ, να σας ευχηθώ καταρχάς δύναμη, υγεία, το δύσκολο έργο που έχετε και συνολικότερα για τις οικογένειές σας. Είναι η κατάσταση, δυστυχώς πάει από το κακό στο χειρότερο. Με ευθύνη των κυβερνήσεων, όλων των κυβερνήσεων μέχρι σήμερα και της σημερινής κυβέρνησης, ιδιαίτερα με την προετοιμασία του νέου νομοσχεδίου, γιατί επιδεινώνεται η κατάσταση, έχει πάει όλο και προς το χειρότερο η κατάσταση σε αυτόν τον τομέα της τοξικοεξάρτησης των ναρκωτικών. Όλο και μικρότερες ηλικίες βλέπουμε όλοι ότι μπαίνουν σε αυτή την ιστορία, άρα είναι ένα μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα. Ξέρουμε ότι κάνετε ένα τιτάνιο αγώνα, εσείς ως Ομοσπονδία Γονέων, Οικογενειών των Ατόμων της Τοξικοεξάρτησης των Ναρκωτικών, αλλά ξέρετε επίσης ότι και το ΚΚΕ είναι εδώ ακριβώς για να βοηθήσουμε σε αυτή την υπόθεση, γιατί χρειάζεται να παλέψουμε με νύχια και με δόντια, με όλες μας τις δυνάμεις, παντού και στους δρόμους του αγώνα, και μέσα στη Βουλή και στην Ευρωβουλή και παντού όπου μπορούμε, στους Δήμους, στις περιφέρειες, για να κάνουμε κοινωνούς τους ανθρώπους όλους. Χρειάζεστε συμμαχία μεγάλη, αυτό που λέμε κοινωνική συμμαχία. Το θέμα των ναρκωτικών και αυτό που συζητάμε και θα συζητήσουμε σήμερα είναι κρίσιμο ζήτημα. Και από αυτή τη σκοπιά εμείς δεν μπορούμε να δεχτούμε μυρολατρικά όλη αυτή την ιστορία που λέει τι να κάνουμε, αυτό συμβαίνει στη σύγχρονη εποχή. Φυσικά έχουμε πλήρη συνείδηση ότι είναι στο DNA αυτού του σάπιου και διαφθαρμένου συστήματος αυτό το πρόβλημα. Το καλλιεργεί, το υποθάλπει, διακινεί το ίδιο το σύστημα αυτή την υπόθεση. Αλλά δεν μπορούμε να επαναπαυθούμε και να πούμε «Ο γέγονε, γέγονε» ή ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα περισσότερο. Πρέπει να δυναμώσουμε αυτή την πάλη, εμείς το θεωρούμε ως δικό μας καθήκον και είμαστε από αυτή την άποψη σε ετοιμότητα με το νέο νομοσχέδιο να αποσυρθεί, να μην κατατεθεί καν δηλαδή. Αυτή είναι η ουσία και βεβαίως μια σειρά διατάξεις του που επιδεινώνουν. Ας πούμε για παράδειγμα ο νέος εθνικός οργανισμός αποπρόληψης, αποκατάστασης κλπ. Για τα ναρκωτικά, της εξάρτησης συνολικότερα, επιδεινώνει αυτή την κατάσταση. Πρέπει να αποσυρθεί. Πρόκειται για νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, αλλάζει τα πάντα, θα επιδεινώσει ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Και φυσικά έχουμε μια δέσμη μέτρων, θα τη συζητήσουμε σε συνέχεια, αναλυτικά, να μας πείτε και εσείς τις απόψεις σας, έτσι ώστε να ενσωματώσουμε και εμείς στις θέσεις μας και να δούμε τι ενέργειες μπορούμε να κάνουμε. Ήδη προβλέπουμε να κάνουμε και να σας καλέσουμε και εσάς και άλλους φορείς μια σύσκεψη να την κάνουμε μέσα στη Βουλή, μέσα στην αίθουσα της Βουλής ως κοινοβουλευτική ομάδα, όπου εκεί να εκθέσετε τις απόψεις σας, να δώσουμε και μεγαλύτερη δημοσιότητα σε αυτό, ιδιαίτερα μπροστά σε αυτό το νέο αντιδραστικό νομοσχέδιο.